Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ πέρα. Είναι μια πολύ σημαντική έκθεση αυτή της καλλιτέχνηδός μας, της Ντίνας Αναστασιάδου. Θέλω να καλωσορίσω τον μορφωτικό ακόλουθο της Ιαπωνικής Πρεσβείας, τον κύριο Σιρατόρι Κο, την πρόεδρο του Συλλόγου των Γυναικών Κρήτης και Νήσων Αιγαίου, τον πρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου Πειραιώς, τον κύριο Σοφιανό Νίκο, τον πρέσβη της Ιαπωνίας, τον κύριο Κακιούση. Δεν ξέρω ποιον άλλον που δεν μπορεί να μην μου έχουν πει ότι είναι εδώ πέρα. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας και θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για την Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά. Είναι ένα μικρό λίκνο πολιτισμού. Κάνουμε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα, υπηρετούμε τον πολιτισμό, συνεργαζόμαστε με πνευματικά και καλλιτεχνικά σωματεία και συνεργαζόμαστε κυρίως με το Δήμο του Πειραιά, με την Πινακοθήκη του Πειραιά, με την Περιφέρεια Αττικής και κάνουμε ό,τι μπορούμε για να μπορέσουμε να διαχύσουμε τον πολιτισμό γύρω μας, γιατί τα πράγματα, βλέπετε ότι ο πολιτισμός έχει πάει σε μια άλλη κατηγορία πια. Δεν είναι το πρωτεύον, δεν ασχολείται ο κόσμος με τον πολιτισμό τόσο όσο θα έπρεπε. Για να πηγαίνουμε και λίγο παραπάνω. Θέλω να καλέσω την κυρία Μπαφούνη, αλλά πριν θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Λιάπη, η οποία είναι μέλος Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά και η οποία είναι μια πολυβραβευμένη ποιήτρια σε διεθνές επίπεδο. Έχει πάρει πολλά βραβεία στην Ιταλία και γενικά το έργο της είναι πάρα πολύ σημαντικό και αναγνωρίζεται, όπως και όλων των μελών μας. Κυρία Μπαφούνη. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στη Δημοτική Πινακοθήκη, που έχουμε τη χαρά να τη μοιραζόμαστε συχνά μαζί σας, είτε σαν Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών, είτε σαν κάποιον άλλο φορέα. Αυτό είναι το σπίτι όλων των πειραιωτών. Η Δημοτική Πινακοθήκη είναι εδώ για να φιλοξενεί και να υποδέχεται τους πειραιώτες, να υποδέχεται τους συλλόγους, τις συλλογικότητες αυτής της πόλης. Θέλω να καλησπερίσω και να καλοδεχτώ τον μορφωτικό ακόλουθο της Ιαπωνικής Πρεσβείας, ένα πολύ νέο άνθρωπο με εξαιρετικά ελληνικά, που μιλάει εξαιρετικά ελληνικά, τον κύριο Σιρατόρι Κο. Και θέλω να ευχαριστήσω την πρόεδρο της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών, την κυρία Παυλάκου, η
με την οποία έχουμε μια θερμή συνεργασία αλλά και σχέση. Θέλω να ευχαριστήσω την καλλιτέχνηδα, την κυρία Ντίνα Αναστασιάδου, για την πολύ ωραία της έκθεση, αλλά και γιατί μετά από αρκετά χρόνια μας ξαναφέρνει κοντά με την Ιαπωνική Πρεσβεία και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μας. Ο Πειραιάς πρέπει να πάψει για όλους μας, όχι για μας, για τους παραέξω από εμάς, τους μη Πειραιώτες, να είναι ο τόπος από τον οποίο παίρνουν το καράβι για να πάνε κάπου αλλού. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη πόλη με μια λαμπρή ιστορία και θέλουμε να τη δείξουμε και γι' αυτό θέλουμε να συνεργαστούμε. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία στην έκθεση και είμαι και για ένα ακόμα λόγο ευχαριστημένη, διότι η Λουίζα Καραπηδάκη είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, η επιμελήτρια της έκθεσης. Ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία. Θα καλέσω στο βήμα το μορφωτικό ακόλουθο της Ιαπωνικής Πρεσβείας, τον κύριο Σιρατό Ρικό. Κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη χαρά και τιμή για μένα να παραβρίσκομαι εδώ σήμερα στην πανέμορφη Δημοτική Πινακοθήκη Πειραιά, στα εγγένεια της ατομικής έκθεσης κρυπτικής ζωγραφικής της Ντίνας Αναστασιάδου με τίτλο «Ιαπωνία, Ελλάδα, φύση, σήμερα άνθρωποι». Η κυρία Αναστασιάδου, ζωγράφος κρύπτρια και πρώην υπόδρομος της Ιαπωνικής κυβέρνησης, έχει συνεισφέρει και συνεχίζει να συνεισφέρει τα μέγιστα στη διάδοση του Ιαπωνικού πολιτισμού στην Ελλάδα. Για τον λόγο αυτό έχει βραβευτεί και από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ιαπωνίας και η συνεργασία της με την Πρεσβεία παραμένει αγαστή και μακροχρόνια. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη χαρά βλέπουμε αυτή την προσπάθειά της να συνεχίζεται με την παρούσα έκθεση, η οποία τηρεί υπό την αιγίδα της Πρεσβείας της Ιαπωνίας στην Ελλάδα, δίνοντας έτσι την ευκαιρία στο ελληνικό κοινό μέσα από τα έργα της να έρθει σε επαφή με την Ιαπωνική ζωγραφική τεχνική με μεγάλη σημεία και προωθώντας την αλληλοκατανόηση μεταξύ των δύο λαών. Ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία. Δικαστικός Ντίνα Αναστασιάδου είναι γλύπτρια και ζωγράφος, αποφοίτησε με άριστα από το τμήμα γλυπτικής της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ήταν μαθήτρια του Γιώργου Νικολαίδη και του Θεόδωρου Παπαγιάννη. Έλαβε υποτροφία από την κυβέρνηση της Ιαπωνίας και παρακολούθησε μαθήματα Ιαπωνικής Ιστορίας, τέχνης στο Πανεπιστήμιο του Κιώτο, τμήμα Φιλοσοφίας. Από το 1986 έως το 1992 ήταν στην Ιαπωνία και έμαθε Ιαπωνικά, καλλιγραφία και τεχνικές ζωγραφικής. Σούμι δίπλα στον ιστορικό και καλλιγράφο Τακαόκι. Η σχέση της με την οικογένεια Τακαόκι, που ξεκίνησε το 1980 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα, ήταν ιδιαίτερα καθοριστική για την καριέρα της ως καλλιτέχνηδα. Έλαβε υποτροφία από την κυβέρνηση της Ινδίας. Είναι κάτοχος Master of Arts από το Πανεπιστήμιο Χατ, αν το λέω καλά, στην Καλκούτα. Το 2014 βραβεύτηκε από το ίδιο Πανεπιστήμιο για τη σχεδιαστική της ικανότητα. Από το 2019, υπό την αιγίδα της Πρεσβείας της Ιαπωνίας στην Ελλάδα, διδάσκει Ιαπωνικές τεχνικές ζωγραφικής, Σούμι στο Μουσείο Ελληνικής Παιδικής Τέχνης στην Αθήνα. Το 2020 φιλοτέχνησε την πρωτομή του Μωυσή Αλατίνη, απόγονου της οικογένειας, η οποία είναι για τα αεροπλάνα τα Ράφαελ, τα γνωστά. Το έργο βρίσκεται στην Ομαρχία της Θεσσαλονίκης. Το 2021 βραβεύτηκε με έπαινο από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ιαπωνίας ως αναγνώριση της πολυετούς εργασίας της για την προώθηση της αμοιβαίας κατανόησης και των φιλικών διμερών σχέσεων μεταξύ Ιαπωνίας και Ελλάδος. Το Μάιο του 2024 φιλοτέχνησε δύο πορτρέτα με Λάνι Σουμιέ της πριγκίπισσας Κάκο, κατά την επίσκεψή της στην Ελλάδα στα πλαίσια των εορτών 2024, έτος πολιτισμού και τουρισμού Ελλάδος-Ιαπωνίας.
Το πορτρέτο το προσέφερε η Πρεσβεία της Ιαπωνίας στην πριγκίπισσα σαν δώρο εκ μέρους του Συλλόγου των πρώην Ελλήνων και Κυπρίων υποτρόφων της Ιαπωνικής κυβέρνησης. Υπό την αιγίδα της Ιαπωνικής Πρεσβείας διδάσκει ζωγραφική, ζεν, στο Μουσείο Ελληνικής Παιδικής Τέχνης, στο Σύνταγμα, και απευθύνεται σε ενήλικες. Κάθε χρόνο πραγματοποιεί σειρά ομιλιών για τον πολιτισμό και τις τέχνες της Ιαπωνίας. Είναι αντιπρόεδρος του Ελληνο-Ιαπωνικού Συνδέσμου στην Ελλάδα. Έχει πραγματοποιήσει περίπου 20 ατομικές εκθέσεις στην Ελλάδα, την Ιαπωνία και την Ινδία και έχει συμμετάσχει σε περισσότερες από 30 ομαδικές εκθέσεις στις προαναφερθήσεις χώρες. Έργα της βρίσκονται σε πολλές ιδιωτικές συλλογές και μουσεία στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω ότι η κυρία Αντίνα Αναστασιάδου θεωρώ ότι είναι μία από τις σημαντικότερες Ελληνίδες γλύπτριες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, μια εξαιρετική προσωπικότητα, και θα μου μείνει αξέχαστη μία συνάντηση που είχαμε στην Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών με διάφορους καλλιτέχνες οι οποίοι συμμετείχαν και μας έκανε μια εξαιρετική εισήγηση που παρόμοιά της δεν έχω ακούσει. Μας γνώρισε τόσο πολύ την τέχνη της Ιαπωνίας και της Ινδίας και τα δικά της περάσματα που ήταν μια χωριστή εμπειρία για μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και είναι πολύ μεγάλη μας τιμή ότι βρίσκεται και είναι μέλος της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών. Ευχαριστώ. Χαίρομαι πολύ και σας ευχαριστώ πολύ που είστε όλοι τώρα συγκεντρωμένοι μέσα σε αυτόν τον εξαιρετικό χώρο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Δημοτική Πινακοθήκη του Πειραιά, την κυρία Σοφία Παυλάκου, που είναι πρόεδρος του Συλλόγου της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών, όπου είμαι και εγώ μέλος, την Πρεσβεία της Ιαπωνίας, που πάντα με στηρίζει εδώ και πολλά χρόνια σε διάφορες εκθέσεις και ομιλίες, εκδηλώσεις που κάνω σε σχέση με τον Ιαπωνικό πολιτισμό, που τον λατρεύω όπως αγαπώ την Ελλάδα, αγαπώ πολύ και την Ιαπωνία, και όσο ζω θα υπηρετώ και τις δύο μου πατρίδες και τους δύο πολιτισμούς με την καρδιά μου. Πέρσι ήταν το έτος Ελλάδα-Ιαπωνία, πολιτισμός και τουρισμός. Κάποια από αυτά τα έργα, τα οποία εκτίθενται τώρα στις δύο μεγάλες αίθουσες, τα είχα εκθέσει και το 2023 στο Μουσείο της Πόλεως των Αθηνών, αλλά επειδή, επαναλαμβάνω, ήταν πέρσι το έτος Ελλάδας-Ιαπωνίας, σκέφτηκα στην έκθεση αυτή να συμπεριλάβω και μερικά έργα από την Ελλάδα και από τον ελληνικό πολιτισμό. Άλλωστε, την Ελλάδα και την Ιαπωνία μας συνδέουν. Υπάρχουν δύο σταθμοί που μας συνδέουν. Ο ένας είναι ο Μέγας Αλέξανδρος, που έφτασε μέχρι τον Ινδό ποταμό και διέδωσε την τέχνη των ελληνιστικών χρόνων στους Ινδούς, με την έννοια της φιλοσοφίας, της αρχιτεκτονικής, της γλυπτικής, και αργότερα, ανοίγω παρένθεση να πω ότι οι πρώτες μορφές του Βούδα είχαν τη μορφή του Απόλλωνα, και οι επιδράσεις των ελληνιστικών χρόνων θα φτάσουν αργότερα με το δρόμο του μεταξιού μέχρι την Νάρα της Ιαπωνίας. Η Νάρα ήταν η πρώτη πρωτεύουσα της Ιαπωνίας. Στην Ιαπωνία υπάρχει ένας ναός, το Χόριουτζι, το οποίο βρίσκεται στην πρώτη πρωτεύουσα, την παλαιότερη πρωτεύουσα, που έχει κύονες δωρικού ρυθμού. Όταν τα είδα, συγκινήθηκα πολύ και ήταν για μένα ένα μεγάλο κίνητρο να μελετήσω ακριβώς αυτές τις επιδράσεις από την αρχαία Ελλάδα μέχρι την Ιαπωνία. Υπάρχει και ένας άλλος μεγάλος σταθμός στην ιστορική εξέλιξη των δύο λαών. Είναι ο Λευκάδιος Χέρν, ο γιος της Ρώσας Κασιμάτη από τα Κύθυρα, που παντρεύτηκε κάποιον Ιρλανδό την εποχή που τα Ιόνια νησιά ήταν υπό την κυριαρχία των Άγγλων. Βρέθηκε στην Αμερική, κάποια στιγμή είχε λάβει μια σοβαρή παιδεία. Μετά από την Αμερική πήγε σαν ανταποκριτής κάποιες εφημερίδας στην Ιαπωνία, παντρεύτηκε Ιαπωνέζα. Είναι ο πρώτος δυτικός συγγραφέας που έγραψε για τους θρύλους, τους μύθους, τα παραμύθια, τη μυθολογία της Ιαπωνίας. Και οι Ιάπωνες τον τιμούν και τον εντάσσουν ανάμεσα στους συγγραφείς τους. Συγκινημένη λοιπόν από όλα αυτά, διαβάζοντας όλα αυτά που σας ανέφερα, τους δύο σταθμούς, με τον Μέγα Αλέξανδρο και με τον Λευκάδιο Χέρν,
Αυτά ήταν για μένα συγκινήσεις που μου έδωσαν καινούργια ερεθίσματα, καινούργιες σκέψεις, ώστε να δημιουργήσω νέα έργα που φέρνουν κοντά την Ελλάδα και την Ιαπωνία. Ελπίζω να σας αρέσει η έκθεσή μου. Έχω κάνει ήδη δωρεάν ένα εργαστήριο Σουμιέ την περασμένη Κυριακή. Θα έχω και την επόμενη Κυριακή. Και θα είναι χαρά μου να έρχεστε να με παρακολουθείτε. Φέτος, επειδή έκανα κάποιες εκθέσεις σε σχέση με τον Ιαπωνικό πολιτισμό, ήταν τον Μάρτιο μήνα μία έκθεση που είχαμε κάνει εγώ και μία άλλη κοπέλα που κάνει origami, όχι origami, origami είναι η σωστή προφορά. Είχαμε κάνει σε 11 δημοτικά σχολεία του Δήμου Ηλιούπολης, είχαμε κάνει και τον Μάρτιο μία σημαντική έκθεση. Εγώ είχα κάνει Σουμιέ σε 245 παιδιά και δούλευα περίπου 3 μήνες εντατικά, έτρεχα από σχολείο σε σχολείο, το ίδιο και η άλλη κοπέλα. Προσπαθώντας λοιπόν να διαδώσουμε κάτι ελάχιστο από τον Ιαπωνικό πολιτισμό. Τώρα είναι αυτή η έκθεση και σας ανακοινώνω κιόλας ότι έχω ήδη κλείσει κι άλλη μία έκθεση καινούρια με εγγένεια 9 Απριλίου στο Μουσείο Γουναρόπουλου, όπου θα είμαι εγώ μαζί με 2 άλλες κυρίες, οι οποίες και αυτές έχουν άμεση σχέση με τον Ιαπωνικό πολιτισμό και η έκθεση θα είναι αφιερωμένη στην Ιαπωνία. Σας ευχαριστώ πολύ, δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Νομίζω ότι αν μπορούσε η κυρία Καραπηδάκη να έρθει να μας πει και η επιμελήτρια της έκθεσης, να μας πει 2 λόγια. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι, αγαπητέ εκπρόσωπε, φίλες και φίλοι. Ζητώ συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά το ποδόσφαιρο, όπως ξέρετε, έχει προτεραιότητα σε αυτή τη χώρα και καθυστερήσαμε πάρα πολύ να φτάσουμε. Είχαμε κοινό προορισμό την περιοχή σας. Εγώ θα ήθελα να πω ότι είναι μία τύχη που η κυρία Δίνα Αναστασιάδου υιοθέτησε, αν θέλετε, τον πολιτισμό της Ιαπωνίας και μας έχει δώσει εξαιρετικά δείγμα με την τέχνη της. Η προηγούμενη έκθεση που κάναμε μαζί ήταν μία έκθεση στο Μουσείο της Πόλεως των Αθηνών με απίστευτη επιτυχία, σε πολύ μεγάλους χώρους, δηλαδή είχαμε έναν όροφο ολόκληρο και εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ με την απήχηση που είχε αυτή η έκθεση στον κόσμο. Μετά από την πρώτη έκθεση και για να γράψουμε τον πρώτο κατάλογο, ήταν τόσα τα πράγματα που έμαθα από την κυρία Αναστασιάδου και όπου κατά τύχη επισκέφθηκα την Ιαπωνία και σχεδόν ήξερα τα πάντα και μου έκανε εντύπωση, μπορούσα δηλαδή να παρακολουθήσω τα μουσεία της Ιαπωνίας, τις τεχνικές στα μουσεία της Ιαπωνίας και στα κεραμικά, αλλά κυρίως στο κομμάτι της ζωγραφικής. Επίσης, την κυρία Αναστασιάδου χρωστάμε πάρα πολλά με τα μαθήματά της, γιατί έχει ευαισθητοποιήσει τον κόσμο σε μια εντελώς διαφορετική αισθητική που είναι η Ιαπωνέζικη τέχνη. Πρέπει να πω ότι στη Ιαπωνέζικη τέχνη χρωστάμε πάρα πολλά πράγματα από τη μοντέρνα τέχνη του 20ου αιώνα βασικά, διότι είχε μόλις ανοίξει το εμπόριο της Ιαπωνίας με την Ευρώπη. Όλα τα προϊόντα ερχόταν τυλιγμένα σε καταπληκτικά χαρτιά που ήταν από ιαπωνέζικες εστάμπες, δηλαδή από ιαπωνέζικα σταμποτά, με ξυλότυπα, με ξυλογραφίες. Αυτό κάποια στιγμή, κυρίως στη Γαλλία, αλλά και σε λιμάνια του Βελγίου, το ανακαλύπτουν οι ζωγράφοι της εποχής και αρχίζουν να μιμούνται με την καινούργια αισθητική, που ήταν η αισθητική που δεν είχε συμμετρία, που είχε διαφορετική προοπτική και είχε και μία απίστευτα ελεύθερη αντίληψη στα πράγματα, δηλαδή απομάκρυνε την αισθητική από τον νατουραλισμό που ήταν της μόδας το ρεαλισμό εκείνη την εποχή. Όλα αυτά λοιπόν θα τα δείτε πολύ έντονα στο έργο της κυρίας Αναστασιάδη. Είναι σημαντικό ότι δεν τα διδάκτηκε απλώς στην Αθήνα, αλλά έχει ζήσει, είναι τα βιώματά της. Και βέβαια
έχει κάνει κύκλους, καταπληκτικούς κύκλους ζωγραφικής στο Μουσείο Ελληνικής Παιδικής Τέχνης, αλλά είπατε ότι ήδη ένα μεγάλο μέρος τα είδα και δημοσιευμένα, τα έχει παρακολουθήσει και εδώ τα μαθήματα. Σε αυτό το χώρο, πού τα κάνετε τα μαθήματα τελευταία? Πάντοτε. Αλλά τα σεμινάρια στη διάρκεια. Αυτό. Εδώ, αυτό εννοώ, ότι στο χώρο εδώ θα έχετε τη δυνατότητα να ζωγραφίσετε κιόλας. Και να τελειώσω λέγοντας σούμιο όταν λέμε, συχνά το πινέλο είναι μία τριχούλα ή δύο τριχούλες ή τρεις τριχούλες. Είναι δηλαδή κάτι το πάρα πολύ μινιμαλιστικό και πάρα λεπτοειδές, αν θέλετε. Τώρα αυτή τη φορά, πέρα από τη ζωγραφική, θα δούμε και πολλά έργα της με απίστευτες τεχνικές και συνδυασμούς τεχνικών που έκανε, μικρογλυπτικής και κεραμικής, με τα κεραμικά που εκθέτει σε αυτή την έκθεση. Σας εύχομαι καλή απόλαυση. Είναι οι άνθρωποι που δουλεύουν για αυτήν και δεν είμαι μόνο εγώ. Είναι ο κύριος Πέτρος Μπεκάκος, ο προϊστάμενος, είναι η Άννα Καψοκόλη και άνθρωποι οι οποίοι μοχθούν καθημερινά για αυτό το κτίριο. Διορθώστε με, κύριε μορφωτική ακόλουθη, αν κάνω λάθος, αλλά η πρεσβεία της Ιαπωνίας ή το Ιαπωνικό κράτος ανέλαβε τη συντήρηση της Μονής Φανερωμένης στη Σαλαμίνα? Ποιος το ανέλαβε? Εσείς το αναλάβατε? Η Ιαπωνική κυβέρνηση. Είναι εντυπωσιακό η Ιαπωνική κυβέρνηση, με την οποία τους Ιάπωνες με τους Έλληνες θρησκευτικά δεν τους ενώνουν πάρα πολλά πράγματα, ανέλαβε τη συντήρηση και γι' αυτό όταν είχε έρθει η πριγκίπισσα, είχε πάει για να δει. Και το τρίτο, στα πλαίσια αυτής της έκθεσης, τη Δευτέρα, έχουμε μια ομιλία στις 7.30 του κυρίου Τζούτζα για την Ιαπωνική κεραμική, την οποία γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Προσπαθούμε να προσεγγίσουμε την Ιαπωνία από κάθε πλευρά και αυτό μας δίνει πολύ μεγάλη χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την ακίνητη κυρία Μπαφώνη, η οποία είναι γενικά υπεύθυνη όλων των πολιτιστικών του Πειραιά. Κάνει καταπληκτική δουλειά, όπως και ο κύριος Μπεκάκος και η κυρία Καψοκόλη. Είναι άνθρωποι οι οποίοι συνεργάζονται παρά το φόρτο εργασίας που έχουν. Πάντα προσπαθούν να κάνουν το καλύτερο. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Κακιούση, τον πρέσβη, ο οποίος ήταν στην Ιαπωνία, να κάνει ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Κώστας Κακιούσης. Είμαι πρέσβης επιτιμή, ήμουν το τελευταίο μου πόστο ήταν το Τόκιο. Είμαι τώρα πρόεδρος του Ελληνο-Ιαπωνικού Συνδέσμου Φιλίας, έναν σύνδεσμο τον οποίο κοσμεί η κυρία Αναστασιάδη, κάνοντάς μας την τιμή να είναι πρώτη αντιπρόεδρος. Εκ μέρους του Συνδέσμου θα ήθελα να τη συγχαρώ για όλο της το έργο, αλλά κυρίως για αυτή την έκθεση, και θα ήθελα να της ευχηθώ καλή επιτυχία, όχι μόνο σήμερα, αλλά και για όλη αυτή τη συνεχή προσφορά στην κατανόηση των δύο πολιτισμών. Εδώ θα μου επιτρέψετε να κάνω δύο παρατηρήσεις. Η μία αφορά η κυρία Αναστασιάδη. Ελέγχθη εδώ ότι έχει σπουδάσει στην Ιαπωνία και στην Ινδία. Το Σούμιε, το εσωτερικό κομμάτι του στηρίζεται στο βουδισμό. Η κυρία Αναστασιάδη έχει σπουδάσει στην κοιτίδα του βουδισμού που είναι η Ινδία και στην Ιαπωνία και έχει κατορθώσει μαζί με την ελληνική παιδεία, η οποία είναι μια άλλη μορφή εσωτερικότητος, να δώσει ένα πολύ ιδιαίτερο χαρμάνι και ένα πολύ ιδιαίτερο φως στο Σούμιε το οποίο υπηρετεί. Αυτό θα το δείτε και θα δείτε και τη λεπτή διαφορά μεταξύ διαφόρων υφών. Αυτό είναι μία παρατήρηση. Η άλλη παρατήρηση είναι πιο γενική. Λένε ότι η Ελλάδα και η Ιαπωνία είναι μακριά. Η Ελλάδα και η Ιαπωνία, θα σας φανεί περίεργο αυτό που θα πω, είναι αδελφά κράτη. Είναι και τα δύο ναυτικά κράτη. Είναι αυτό που όσοι ασχολούνται με τις διεθνείς σχέσεις και την πολιτική επιστήμη λέγονται Sea Power States. Άρα ο πολιτισμός, η βάση, αν το θέλετε, να είμαστε και λίγο φροηδικοί, το τοτέμ και των δύο λαών είναι η θάλασσα.
Από εκεί ξεκινάει και μία ομοιότητα, γι' αυτό και υπάρχουν και αυτοί οι δύο παράλληλοι βίοι. Βλέπετε, στην Ιαπωνία εφευρίσκεται το θέατρο, όπως εφευρίσκεται και στην Ελλάδα. Είναι παράλληλοι. Εάν κανείς δει με πιο εσωτερικό μάτι τους δύο πολιτισμούς, θα ανακαλύψει πολύ περισσότερες ομοιότητες. Με αυτά και χωρίς να θέλω να παρέμβω σε περισσότερες λεπτομέρειες, εγώ είμαι ένας απλός γραφειοκράτης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας εύχομαι σε όλους να απολαύσετε την έκθεση και στην κυρία Αναστασιάδη καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ.